Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Mama Pinao TV. Είμαι ο Τάσος και σήμερα θα φτιάξουμε το γλυκό των παιδικών μας χρόνων. Φύγαμε λοιπόν να φτιάξουμε πάστα φλόρα. Εμένα η μαμά μου πάντως, έτσι το λέω και συγκινούμε, το έφτιαχνε όταν ήμουν πιτσιρικάς. Φοβερό γλυκό. Το απόγευμα όταν ξυπνούσα εκεί από το μεσημεριανό ύπνο, το λάτρευα. Στον κάδο του μίξερ βάζουμε βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου, ζάχαρη άχνη, αλεύρι για όλες τις χρήσεις, βανίλια σε σκόνη, αυγά και ζυμώνουμε με το εξάρτημα του γάντζου. Πρέπει τα υλικά να ενωθούν μεταξύ τους και η ζύμη να ομογενοποιηθεί. Είναι έτοιμη όταν σχηματίσει μια μπάλα γύρω από το γάντζο. Μεταφέρουμε τη ζύμη σε λαδόκολλα. Με τον πλάστη την ανοίγουμε σε φύλλο. Τώρα την καλύπτουμε με μια ακόμη λαδόκολλα και με τον πλάστη ανοίγουμε το φύλλο ζύμης. Ιδανικά ανοίγουμε σε φύλλο πάχους περίπου 1 εκατοστό. Ώρα να χρησιμοποιήσουμε την ταρτιέρα μας. Στρώνουμε από πάνω το φύλλο μας έτσι ώστε να καλύψει όλη την ταρτιέρα. Ξεκολλάμε τη λαδόκολλα στην πάνω πλευρά της ζύμης. Με τα δάκτυλα πιέζουμε τη ζύμη να κολλήσει στα τυχώματα της ταρτιέρας. Κόβουμε με το μαχαίρι τη ζύμη που εξέχει από τα τυχώματα. Αφού την ανοίξουμε ξανά σε φύλλο, θα φτιάξουμε τα κορδόνια για την πάστα φλόρα. Με το μαχαίρι κόβουμε τη ζύμη σε κορδόνια μεσαίου πάχους. Μην τα κόψετε πολύ μικρά γιατί θα συρρυκνωθούν στο ψήσιμο. Για τη γέμιση χρησιμοποιούμε μαρμελάδα μόνο με ολόκληρα κομμάτια φρούτου και χυμούς φρούτων από 100% φυσικά συστατικά, χωρίς πρόσθετη ζάχαρη ή άλλες γλυκαντικές ουσίες. Τοποθετούμε τη μαρμελάδα στην τάρτα μας. Την απλώνουμε καλά με το κουτάλι. Τώρα φτιάχνουμε το κλασικό σχέδιο της πάστα φλόρα. Τοποθετούμε ένα-ένα τα κορδόνια ζύμης κατά μήκος της τάρτας. Προσέχουμε να κολλήσουμε καλά τη ζύμη στα τυχώματα. Κόβουμε τα κομμάτια ζύμης που εξέχουν. Τώρα καλύπτουμε από πάνω κατακόρυφα με τα υπόλοιπα κορδόνια μέχρι να πετύχουμε το σχέδιο που θέλουμε. Κόβουμε τη ζύμη που εξέχει με το μαχαίρι. Αλήφουμε με κρόκο αυγού τα κορδόνια. Θα δώσει υπέροχο ρόδινο χρώμα στην πάστα φλόρα. Ψήνουμε σε καλά προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα για 50 λεπτά. Η πάστα φλόρα είναι έτοιμη όταν πάρει υπέροχο χρυσαφένιο χρώμα. Πριν τη σερβίρουμε, την αφήνουμε να κρυώσει καλά. Ένα εντυπωσιακό γλυκό που θα φτιάξετε εύκολα χάρη σε αυτή τη συνταγή. Φίλες και φίλοι μου, είδατε πόσο εύκολο είναι να φτιάξετε τέλεια, πεντανόστιμη, καταπληκτική πάστα φλόρα στο σπίτι. Να σερβίρω και τον εαυτό μου, και να δοκιμάσω τι ωραίο φτιάξαμε. Γιατί από εμφάνιση σκίζουμε, αλλά από γεύση για να δούμε τι έχουμε κάνει. Όνειρο. Τραγανό μπισκότο, τέλειο από κάτω, η βάση καταπληκτική, από πάνω τα κορδόνια έχουν γίνει όνειρο. Η μαρμελάδα έρχεται και δένει και ολοκληρώνει αρμονικά αυτό το φοβερό γλυκό. Πανεύκολο σας λέω και πεντανόστιμο. Φτιάξτε το σήμερα. Είμαι ο Τάσος, κάντε κοινοποίηση σε αυτό το βίντεο και εννοείται εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Από εμένα πολλά φιλάκια. Γεια σας.